Και γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε BNPC or Die με τον κολλητό μας τον Αντώνη. Σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να κυνηγήσεις τα NPC και ένα από αυτά είναι ο φίλος και πρέπει να τον βρεις. Έχεις 3 προσπάθειες για να τον σκοτώσεις. Και όπως βλέπουμε εδώ ψάχνω. Αυτός μήπως είναι, δεν είναι αυτός. Όπα, έκανε κάτι. Απολαύστε το βίντεο. Και εδώ βλέπουμε εμένα να ψάχνω τον Αντώνη, αλλά πώς είναι αυτός? Δεν είναι αυτός. Για να δούμε. Όχι ρε φίλε, δεν είναι αυτός. Σκότωσε ένα άτομο. Ναι. Πάμε πάνω. Δεν πάμε. Αυτός όχι. Πάμε να ψάξουμε κι άλλο. Μήπως είναι αυτός? Ναι, αυτός ήταν. Πήρα συν 60 κας. Εδώ θα περιμένουμε για το επόμενο παιχνίδι, το οποίο ποιος θα είναι άραγε? Ο Σερίφης, για να δούμε. Ο Σερίφης είναι ο Αντώνης. Τέλεια. Και δεν θα σας κάνω μια αφήγησούλα. Λοιπόν, εδώ περπατάω και πρέπει να με ψάξει ο Αντώνης και μου λέει που να κάνω αταξία, πώς να το πω. Και για να δούμε, σε ακολουθάει ο Αντώνης. Πίσω να κοιτάω. Και τα αυτά μας. Βγαίνουμε έξω. Αυτά. Και άλλα αυτά. Για να δούμε. Αντώνη, είμαι πίσω μου.
Και για να δούμε ποιος θα είναι ο Σερίφης τώρα. Εγώ είμαι ο Σερίφης, πρέπει να βρω τον Αντώνη. Και για να δούμε τώρα αυτός πως είναι. Όχι, έχασα όλες μου τις ζωές. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε άμα θα με νικήσει ο Αντώνης στον άλλον, στον επόμενο γύρο. Βοήθεια, βοήθεια, όχι, έλα, μη, όχι, όχι, σκοτώνεις, όχι, με σκοτώνεις, τέλεια. Και πάμε για άλλον έναν τελευταίο γύρο που είμαι on criminal. Και για να δούμε αν θα με βρει γρήγορα Αντώνης.
θα με βρει. Να δούμε. Πώς με βρήκε. Πώς με βρήκε. Πώς με βρήκε. Πώς με βρήκε. Πώς. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Κάντε ένα like και ένα subscribe.